Δώσ' μου το μικρότερο του Χριστιανού. Πού είναι λίγο το κασκόλ, μ' αυτό το γουργονιό του. Τι άλλο έχεις το κασκόλ του. Έλα ρε. Πίσω από το λεωφορείο είμαστε ακριβώς. Πίσω. Τρέλα! Πες το μυαλό! Κόρναρε, κόρναρε, περάσει, κόρναρε, μην το χάσεις το λεπτό. Μην το χάνεις, όχι λεπτάκι μου, άσε, κολούθα, πίσω. Ακολούθα από πίσω, να το πάρω ρε. Ακολούθα ρε Κώστα. Από πίσω, ακολούθα. Πίσω, από πίσω. Ναι, πες. Ναι. Πες. Λίγο τραβάμε. Όχι ρε τέτοιε. Όχι ρε παιδιά. Μη μας το χαλάτε ρε παιδιά. Λέω μη μας το χαλάτε. Κάνε λίγο πίσω, κάνε λίγο πίσω. Θα πάμε πάνω. Πάμε πάνω, ναι. Πού μπήκατε εδώ πέρα παιδιά, με συγχωρείτε. Κάνε να βγούμε. Θα φύγεις από εδώ πέρα εσύ. Έγινε. Από εδώ ευθεία θα φύγεις. Έχει φραγμούς, θα κλείσουν εδώ μέσα ρε. Έγινε. Θα βρούμε και πάρκινγκ ρε παιδί μου, θα βρούμε και πάρκινγκ. Είναι διευθυντά. Να περάσουν αυτά από Πάνε, σκούπα! Yes. Ναι. Τώρα και ξέρω παρκάρουμε, δεν Γεια σου Κώστα. Ευθεία, μας κλείσουνε και πάνε βρες. Από εδώ δεν μπορούμε. Από κάτω εδώ δεν μπορούμε από εδώ δεν μπορούμε. Θα βρεις ένα μέρος. Βάλ' το πάνω, αριστερά, πάνω. Εδώ πάνω. Να ρωτήσουμε τον αστυνομικό. Καλήκαρε! Βάλ' το. Τώρα εδώ πάνω στο πεζοδρόμιο εδώ. Έλα στο κίνδυνο. Βάλ' το εδώ δεξιά εδώ πέρα. Εδώ, δεξιά εδώ. Να του, μια χαρά είναι. Εδώ δεξιά. Χωράνε, άνοιξε. Ναι ρε, εδώ στο δέντρο μαλάκα, εδώ στο δέντρο. Θα τραβηχθείς.